Ιωάννα, σε 60 δευτερόλεπτα. Ποια είναι τα αγαπημένα σου προϊόντα από την Ανάπλαση και γιατί? Αυτό είναι ζώρικο, θα φύγω. Έτοιμοι, πάμε. Ένα Patches είναι μακράν τα καλύτερα της αγοράς, ειδικότερα τα πράσινα είναι τα αγαπημένα μου. Είναι τέλεια, τονώνουν, ενυδατώνουν, ξυπνάνε, τσιτώνουν, τέλεια. 2. Σειρά Rapunzel, ειδικότερα το έλαιο τριχόπτωσης, αλλά και το έλαιο βρυλαφαρίδων και φρουδιών. Τι να πω, είναι δεκάρι άχαστο, έχω και συναισθηματικό δέσιμο με τα συγκεκριμένα. Έχω τελειώσει πάρα πολλά μπουκαλάκια, σίγουρα στην κατάταξη νούμερο 2. 3 λάδια Flawless, μπορεί να είναι καινούριο προσθήκη στην οικογένεια της εταιρείας, αλλά είναι πάρα πολύ μπουσταρισμένα. Πάρα πολύ ενισχυμένα, έχουν τελικά τύφη, μυρίζουν τέλεια. Είναι ξηρά έλαια. Που εγώ αγαπώ γιατί δεν λερώνουν τα ρούχα και πρόφονται πάρα πολύ άμεσα. Και φυσικά αυτό τη σύσφυξη το έχω τεντώσει. 4 σειρά Luminous, αυτό θα το δεχτείς όλο μαζί, γιατί είναι η λευκαντική ας πούμε σειρά. Απομακρύνει κοιλίδες, δυσχρωμίες στην επιδερμίδα, πανάδες που εγώ απεχθάνομαι. Απευθύνεται τόσο σε πρόσωπο όσο σε σώμα, αλλά και την ευαίσθητη περιοχή. Τι άλλο να ζητήσει κανείς. Στο νούμερο 5 οι μάσκες σε stick σίγουρα, ειδικά η μαύρη. Περίμενα να σου δείξω. Αδόκιμο που τα έβγαλα έτσι, αλλά επειδή είναι stick μου αρέσουν πάρα πολύ. Αγαπώ πάρα πολύ την πράσινη που είναι καθαριστική και αντιβακτηριδιακή, αλλά αγαπώ πάρα πολύ και τη μαύρη που είναι για ρήπους, μαυρά στίγματα, λιπαρότητα, σμίγμα κτλ. Και έχω τελειώσει αρκετές από αυτές και έχω και στην δίνω κάποιες. Αν κέρδισα και ήταν 60 δευτερόλεπτα, πείτε μου κάτω στο περιθώριο των σχολείων ποιο είναι το δικό σας αγαπημένο προϊόν από την εταιρεία και κερδίστε το.